Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Λέος ο Randiri Gamer και σήμερα κάνω review του Naruto Chapter 653. Έχουμε πολύ κοτοκνοζούτου σε αυτό το chapter και δεν ξέρω κατά πόσο ήταν απαραίτητο να σας πω την αλήθεια, αλλά πιστεύω ότι από τη μία ίσως να είναι καλό επειδή μας εξηγεί κάποια πράγματα, αν και κάποια πράγματα τα ξέραμε ήδη από την αρχή. Κατά πρώτον θα έπρεπε να πω τη σχέση μεταξύ του Obito και του Naruto και το πώς συσχετίζονται ο ένας με τον άλλον και το πώς και οι δύο τους έχουν περάσει τα ίδια βάσανα στη ζωή, να το πούμε έτσι, και κατά το πόσο μοιάζουν και οι επιθυμίες τους και το μονοπάτι το οποίο ακολούθησαν και οι δύο στις ζωές τους. Οπότε βλέπουμε πάρα πολλές ομοιότητες μεταξύ του Naruto και του Obito, ωραία, και ο Naruto το καταλαβαίνει αυτό και το λέει στον Obito, και βλέπουμε τον Naruto να κάνει μια απόπειρα να πλησιάσει τον Obito για να του πει ότι καταλαβαίνει τα όσα πέρασε και ότι βλέπει και τις σκέψεις του, επειδή τα τσάκρα τους ενωθήκανε τέλος πάντων και ο Naruto μπόρεσε άντα να δει τις σκέψεις και το παρελθόν του Obito και προσπαθεί με δύο λόγια να τον κάνει να καταλάβει ότι δεν εγκρίνει το μονοπάτι το οποίο έχει πάρει, διότι κάνανε μπόλικη συζήτηση ο Naruto και ο Obito πάνω στο θέμα του Hokage, και ενώ φαίνεται ότι συμφωνούν ότι ο Hokage είναι κάποιος ο οποίος θα φέρει την ειρήνη τέλος πάντων και ότι θα σταματήσει και τους πολέμους, δεν συμφωνούν στο μονοπάτι το οποίο έχουν ακολουθήσει. Ο Obito λέει ότι ακολουθεί το εύκολο το μονοπάτι, επειδή με αυτόν τον τρόπο θα θυσιαστούν πιο λίγες ζωές τέλος πάντων. Αλλά ο Naruto λέει ότι ακολουθεί το δύσκολο το μονοπάτι, επειδή έτσι τέλος πάντων πρέπει να κάνει ένας άντρας, με δύο λόγια. Το λέω πάρα πολύ χονδρικά, αλλά μου φάνηκε ότι κάπως έτσι το εννοούσε. Και παρόλο που ο Obito λέει ότι δεν έχει καμία σχέση με τον παλιό του τον εαυτό και ότι έχει αποδιώξει το παρελθόν του και ότι είναι αυτός η μετασάρωση του Sage of the Six Paths και ότι δεν θέλει πλέον να σκέφτεται τίποτα από το παρελθόν, διότι δεν έχει κανένα νόημα, ο δε Naruto του δίνει και πάλι να καταλάβει ότι λόγω του παρελθόντος του είναι ακριβώς που κάνει αυτά τα οποία κάνει, διότι εάν δεν είχε την ειρήνη στο μυαλό του, για παράδειγμα, το Τζούμπι θα τον είχε πάρει υπό τον έλεγχό του, αλλά δεν τα κατάφερε καθόλου. Και στο τέλος, ο Obito ήταν αυτός που πήρε στον έλεγχό του το Τζούμπι και τέλος πάντων κάνει αυτά τα οποία κάνει. Αλλά στις γενικές γραμμές η βασική τους διαφωνία είναι ποιο μονοπάτι θα πρέπει να διαλέξει ένας Hokage για να επιτύχει το σκοπό του. Και ενώ ο Obito ακολουθεί το εύκολο το μονοπάτι, ο Naruto του δίνει να καταλάβει ότι το δύσκολο το μονοπάτι είναι και το σωστό. Το οποίο παρόλο και αν έχει πιο πολλές δυσκολίες και πιο πολλές θυσίες, αυτό είναι και το μονοπάτι το οποίο τελικά θα τον κάνει αποδεκτό από τον κόσμο των Shinobi και όχι με τις πράξεις τις οποίες κάνει αυτή τη στιγμή. Διότι ακολουθώντας το μονοπάτι το οποίο ακολουθεί τώρα ο Obito, όχι μόνο θα προκαλέσει πιο πολύ πόνο και καταστροφή, αλλά στο τέλος δεν θα τον αποδεχτεί απολύτως κανείς. Ενώ εάν επιστρέψει πάλι στον παλιό του τον εαυτό και απολογηθεί για τα εγκλήματά του, τότε αυτό είναι και το σωστό βήμα, έστω και αν είναι το πιο δύσκολο. Και στο τέλος ο Naruto δίνει το χέρι του στον Obito, δίνοντάς του την ευκαιρία να έρθει πάλι εκεί που ανήκει, δηλαδή στην Konoha και στους Shinobi, και γενικότερα να δούνε για το πώς θα το λύσουν το όλο θέμα από εκεί και πέρα. Και αυτό είναι βασικά το chapter σε γενικές γραμμές. Ήταν ένα chapter με μπόλικο τοκνοζούτσου, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία σε αυτό. Πρέπει να πω ότι ίσως να μην χρειαζόταν όλο αυτό το τοκνοζούτσου και ότι θα μπορούσαν ίσως να το είχαν συμπυκνώσει, ας πούμε, σε μια πιο μικρή έκδοση και να βλέπουμε λίγο παραπάνω δράση μετά ίσως. Εγώ αυτό το chapter βασικά το περίμενα κάπως έτσι. Και το θέμα είναι ότι λένε πάρα πολλά πράγματα τα οποία κακά τα ψέματα οι πιο πολλοί από εμάς θα είχαμε μαντέψει από πριν, ή ότι τέλος πάντων βλέπαμε ότι το πράγμα θα κατέληγε εκεί όσον αφορά τα λόγια και τις πεποιθήσεις του Obito και τη σχέση του με τον Naruto κλπ. Όπως για παράδειγμα που ο Obito που το παραδέχτηκε στον Naruto ότι έκανε πάρα πολλές απόπειρες για να τον σπρώξει τέλος πάντων να εγκαταλείψει και να του ρίξει το ηθικό, επειδή ήθελε να δει κατά πόσο δυνατός ήταν ο Naruto και κατά πόσο πίστευε στο μονοπάτι το οποίο είχε ακολουθήσει. Αυτό είναι κάτι το οποίο το είχαμε καταλάβει από πριν, πιστεύω, και δεν χρειάζεται, λέω τώρα σαν παράδειγμα έτσι, και δεν χρειάζεται να πιστεύω να το δούμε. Εάν υπήρχε όμως ένα καλό σημείο σε αυτό το chapter, πιστεύω ότι ήταν αναμφίβολα η Rin, με την έννοια ότι μου άρεσε πάρα πολύ στα χαρακτήρας που την είδα, μου άρεσε το πώς υποστήριζε συνέχεια τον Obito και ότι τέλος πάντων και του ανέβαζε το ηθικό, να το πούμε έτσι. Το εντελώς αντίθετο από την Sakura, που μία ζωή που κάνει στον Naruto τη ζωή του δύσκολη, και μου άρεσε πάρα πολύ που την είδα την Rin έτσι. Και με έκανε αυτό να τη συμπαθήσω πάρα πολύ. Σε σημείο μάλιστα που ευχόμουν να τη βλέπουμε στο manga λίγο παραπάνω και να βλέπουμε λίγο παραπάνω λεπτομέρειες σχετικά με τη ζωή της και για τις σχέσεις με τον Obito και με τους υπολείπους του Shinobi τέλος πάντων. Και θα ήθελα σε αυτήν λίγο παραπάνω character development, διότι πιστεύω ότι της αξίζει. Και επίσης το όλο το οποίο φαίνεται στις σελίδες του chapter, αν και το ξέραμε αλλά πλέον επιβεβαιώνεται, είναι ότι ό,τι έκανε ο Obito και ό,τι κάνει και τώρα το κάνει για χάρη της Rin και για κανέναν άλλον.
Διότι η Rin είναι, φαίνεται, η κινητήριος δύναμη που τον κρατάει στη ζωή, να το πούμε έτσι. Είναι ο βασικός σκοπός, είναι αυτό το οποίο θέλει σε γενικές γραμμές. Γι' αυτό ίσως να μπαίνει σε όλο αυτόν τον κόπο, να θέλει να ελέγξει όλον αυτόν τον κόσμο των Shinobi, επειδή από ό,τι καταλαβαίνω δεν θέλει να ξαναζήσει την εμπειρία με το θάνατο της Rin και θέλει να το αποτρέψει με κάθε τρόπο. Και σε αυτό το σημείο το λυπήθηκα λίγο τον Obito, επειδή είναι ολοφάνερο ότι την αγαπάει την Rin πάρα πολύ και ότι του κόστησε πάρα πολύ και ο θάνατός της. Η ζωή συνεχίζεται και ο Obito θα πρέπει να συνεχίσει και θα πρέπει να επιλέξει για το αν θα συνεχίσει την καταστροφή την οποία κάνει ή για το αν θα πάει πλέον στο πλευρό των υπόλοιπων των Shinobi, έστω και αν θα πρέπει να πληρώσει για τα εγκλήματά του. Και το chapter βασικά τελειώνει εκεί, όπως σας είπα και πριν. Τώρα, ένας τους ξέρετε ότι θα γίνει στο επόμενο chapter. Προσωπικά πιστεύω ότι θα έχουμε παρέμβαση του Madara 100%. Ο δε Obito πιστεύω ότι θα πάει πλέον με το μέρος των καλών, αλλά είμαι σίγουρος 100% όπως φαίνεται η τελευταία σκηνή ότι ο Madara θα μπει στη μέση και θα τα χαλάσει όλα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και επίσης, εφόσον ο Κακάσι είναι ακόμα στη διάση του Καμούι και δεν έχει επιστρέψει, και επειδή πιστεύω ότι ο Κακάσι θα παίξει καταλυτικό ρόλο όσον αφορά το θέμα του Obito, πιστεύω ότι κάτι το δραματικό θα γίνει στο επόμενο chapter. Απλά η τελευταία σελίδα μας προετοιμάζει για αυτό με 2 λόγια, αλλά θα δούμε τέλος πάντων το τι είναι. Αυτά λοιπόν σχετικά με το chapter. Ήταν ένα μέτριο chapter σε γενικές γραμμές. Δεν χρειαζόμασταν τόσο πολύ τόκνο ζούτσου, να το πω έτσι, αλλά και πάλι μ' άρεσε που είδα κάποια πράγματα σχετικά με τη Rin και μου άρεσε που είδα ότι ο Obito είχε αληθινά αισθήματα για τη Rin, όχι μόνο αληθινά αισθήματα, αλλά την αγαπούσε 100%. Οπότε ναι, πιστεύω ότι η καρδιά του Obito πλέον θα λυγίσει και ότι θα κάνει το σωστό, αλλά και πάλι πιστεύω ότι κάτι το δραματικό θα γίνει στο επόμενο chapter και θα χαλάσουν όλα. Λέω τώρα. Και αυτά, παιδες, σε γενικές γραμμές. Αυτό είναι το review μου για τον Naruto αυτής της εβδομάδας. Ελπίζω να σας άρεσε. Για άλλη μια φορά ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας και θα πούμε στο επόμενο μου το review. Να είστε πάντα καλά. Γεια σας, φιλιά.